Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops initiate retreat! Request backup! Είναι Sky γαμημένο. Όταν λέμε για tour, δεν μιλάμε για Ελλάδα. Στην κοιλιά μας χωρούν, με καβάλες στα γράμμια. Πάνω απ' τις άλπεις πετάω, πάνω τα μίλια μετράω. Δεν έχω χρόνο πουτάνα, πάρε το μάο. Μες στα λεφτά κολυμπάω. SKG, Rhyme Mind, δυο ψυχαραδρόμος, Climb Mine. London, Heathrow, Big Lane Line, πλέγραμμη Victoria Line. Sky, δεν με πιέσες κάρε πουτάνα, στο πάντο πήγα αλλού. Δεν με χωράει η Ελλάδα, θέλω να πάω στο Περού. Διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. Σε Ινδιάνους να δίνω την παραγγελιά, να μου φέρουν εδώ το μενού. Κολονάκι δεν πάω ποτέ, πάρε δώσε δεν έχω με flow. Άμα θες ραντεβού για πι, και το τσεκ μου το θέλω με πόνους. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το crew, διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το crew, διακοπές στο Περού. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το crew για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα, σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το crew για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα, διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. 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 Όταν λέμε για tour, όταν λέμε για φράγκα, όταν λέμε για shows, 7 στα 7 τη βδομάδα. Πάρε πυρέξα για χουάσκα, σαν της να βγαίνει η πάστα. Κάρκο γεμάτο Περού, τώρα χιονίζει η Αλάσκα. Μάνου νέγκρος ό,τι μάλα βίτα, 5 chains στο λαιμό μου πίκρα. Bond Street με 10 bucks, fashion killa με το chinchilla. Τώρα πάμε σκαϊβάρα, σαν να ήμασταν ο Κάστρο και ο Κιβάρα. Με 10 μίλια πιστούς να προσεύχονται μη πέσει η ομάδα. Giorgio Armani, Versace Gianni. Διακοπές στο Περού, έμαθα πως μαγειρεύουν οι Ινδιάνοι. Κοίτα πως βγαίνουν τα hits, κοίτα πως βγαίνουν τα hits. Κοίτα πως φεύγουν τα hits, κοίτα τα φρέσκα μου kicks. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το crew, διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το crew, διακοπές στο Περού. You have been slain. I'll be back. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το crew για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα, σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το crew για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα, διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. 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 Your team destroyed a turret, slain an enemy. Hey, not bad. An enemy has been slain. Why do humans cry? You destroyed a turret. Hey, not bad. Είναι Sky γαμημένο. Όταν λέμε για tour, δεν μιλάμε για Ελλάδα. Στην κοιλιά μας χωρούν, με καβάλες στα γράμμια. Πάνω απ' τις άλπεις πετάω, πάνω τα μίλια μετράω. Δεν έχω χρόνο πουτάνα, πάρε το μάο. Μες στα λεφτά κολυμπάω. SKG, Rhyme Mind, δυο ψυχαραδρόμος, Climb Mine. London, Heathrow, Big Lane Line, πλέγραμμη Victoria Line. Sky,
Δεν με πιέσες κάρε πουτάνα, στο πάντο πήγα αλλού. Δεν με χωράει η Ελλάδα, θέλω να πάω στο Περού. Διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. Σε ιδιάδες να δίνω την παραγγελιά, να μου φέρουν εδώ το μενού. Κολονάκι δεν πάω ποτέ, πάρε δώσε δεν έχω με flow. Άμα θες ραντεβού σε για πει, και το τσεκ μου το θέλω με πόνους. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το κρου, διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το κρου, διακοπές στο Περού. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρου για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρου για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. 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 Όταν λέμε για tour, όταν λέμε για φράγκα, όταν λέμε για shows, 7-7 τη βδομάδα. Πάρε πυρέξα για χουάσκα, σαν της να βγαίνει η πάστα. Κάρκο γεμάτο Περού, τώρα χιονίζει η Αλάσκα. Μάλλον νέγκρος ό,τι μάλα βίτα. 5 chains στο λαιμό μου πίκρα. On street με 10 bucks, φάσιο κύλα με το τσίνι τσίλα. Τώρα πάμε skybar, σαν να ήμασταν ο Κάστρο και ο Κιβάρα. Με 10 μοίρια πιστούς να προσεύχονται μη πέσει η ομάδα. Giorgio Armani, Versace Gianni. Διακοπές στο Περού, έμαθα πως μαγειρεύουν οι Ινδιάνοι. Κοίτα πως βγαίνουν τα hits, κοίτα πως βγαίνουν τα hits. Κοίτα πως φεύγουν τα hits, κοίτα τα φρέσκα μου kicks. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, όλο το crew. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, όλο το crew. Διακοπές στο Περού. You have been slain. Your team destroyed a turret. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρου για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρου για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. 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 Slain. Enemy double kill. Everything will come to an end. Hey, not bad. Είναι sky γαμημένο. Όταν λέμε για tour, όταν λέμε για tour, δεν μιλάμε για Ελλάδα. Στην κοιλιά μας χωρούν, δέκα μπάλες στα γράμμια. Πάνω απ' τις άλπεις πετάω, πάνω τα μίλια μετράω. Δεν έχω χρόνο πουτάνα, πάρε το μάο, μες στα λεφτά κολυμπάω. SKG, Rhyme Mind, δυο ψιγάρα δρόμος, Climb Mine. London, Heathrow, Brick Lane Line, πλέγραμμη Victoria Line. Δεν με πιέσες κάρε πουτάνα, στο πάντο πήγα αλλού. Δεν με χωράει η Ελλάδα, θέλω να πάω στο Περού. Διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. Σε ιδιάδες να δίνω την παραγγελιά, να μου φέρουν εδώ το μενού. Κολονάκι δεν πάω ποτέ, πάρε δώσε δεν έχω με flow. Άμα θες ραντεβού σε για πει, και το τσεκ μου το θέλω με πόνους. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το κρου, διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το κρου, διακοπές στο Περού. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρου για το tour, πάμε να πιούμε Περού. Είπα σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρου για το tour,
αγιαχουάσκα. Σαν της να βγαίνει η πάστα. Κάρτο γεμάτο Περού, τώρα χιονίζει η Αλάσκα. Μάνο νέγκρος ό,τι μάλα βίτα. 5 chains στο λαιμό μου πίκρα. Bond Street με 10 bucks. Fashion killer με το τσιντσίλα. Τώρα πάμε σκάιβάρα. Σαν να ήμασταν ο Κάστρο και Κιβάρα. Με 10 εκατομμύρια πιστούς να προσεύχονται μη πέσει η ομάδα. Giorgio Armani, Versace Gianni. Διακοπές στο Περού. Έμαθα πως μαγειρεύουν οι Ιντιάνοι. Κοίτα πως βγαίνουν τα hits, κοίτα πως βγαίνουν τα hits. Κοίτα πως φεύγουν τα keys, κοίτα τα φρέσκα μου kicks. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξια το tour, μ' όλο το crew. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξια το tour, μ' όλο το crew. Διακοπές στο Περού. Humans cry. Double kill. Triple kill. Initiate. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κλου για το tour. Πάμε να πιούμε Περού. Είπα, σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κλου για το tour. Πάμε να πιούμε Περού. Είπα, διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. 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 Why do humans cry? Your team destroyed a turret. Hey, not bad. Why do humans cry? An enemy has been slain. Hey, Has been slain. Είναι sky γαμημένο. Όταν λέμε για tour, όταν λέμε για tour. Δεν μιλάμε για Ελλάδα, δεν μιλάμε για Ελλάδα. Στην κοιλιά μας χωρούν, στην κοιλιά μας χωρούν. 10 μπάλες στα γράμμια, πάνω απ' τις Άλπεις πετάω, πάνω τα μίλια μετράω. Δεν έχω χρόνο πουτάνα, πάρε το μάο. Μες στα λεφτά κολυμπάω. SKG, Rhymine, δυο τσιγάρα δρόμος, Kleinmine. London, Heathrow, Brick Lane Line. Πλέγραμμη, Victoria Line. Δεν με πιέσες κάρε πουτάνα, στο βάτο πήγα αλλού. Δεν με χωράει η Ελλάδα, θέλω να πάω στο Περού. Διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. Σε Ινδιάνους να δίνω την παραγγελιά να μου φέρουν εδώ το μενού. Κολονάκι δεν πάω ποτέ, πάρε δώσε δεν έχω με φλόρ. Άμα θες ραντεβούσω για πι και το τσέκ μου το θέλω με πόνους. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το crew. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μόνο το crew. Διακοπές στο Περού. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρού για το tour. Πάμε να πιούμε Περού. Είπα, σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Φέρε το κρού για το tour. Πάμε να πιούμε Περού. Είπα, διακοπές στο Περού, διακοπές στο Περού. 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 Όταν λέμε για tour, όταν λέμε για φράγκα, όταν λέμε για shows, 7-7 τη βδομάδα. Πάρε πυρέξα για χουάσκα, σαν της να βγαίνει η πάστα. Κάρκο γεμάτο Περού, τώρα χιονίζει η Αλάσκα. Μάνο νέγκρος ό,τι μάλα βίτα. 5 chains στο λαιμό μου πίκρα. Bond Street με 10 bucks. Fashion killer με το τσιντσίλα. Τώρα πάμε σκάιβάρα, σαν να ήμασταν ο Κάστρο και ο Κιβάρα. Με 10 εκατομμύρια πιστούς να προσεύχονται μη πέσει η ομάδα. Giorgio Armani, Versace Gianni. Διακοπές στο Περού. Έμαθα πως μαγειρεύουν οι Ιντιάνοι. Κοίτα πως βγαίνουν τα hits, κοίτα πως βγαίνουν τα hits. Κοίτα πως φεύγουν τα keys, κοίτα τα φρέσκα μου kicks. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα πυρέξ για το tour, μ' όλο το crew. Διακοπές στο Περού. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ένα
πειρέξε το tour. Όλο το κρούδι εγώ πες το